Η ολοκαίνουργια BMW σειρά 2 Grand Coupe για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη, στην BMW Velmar φυσικά. Πρακτικά μιλάμε για την εντελώς νέα γενιά του τετράθυρου κουπέ μοντέλου που βασίζεται στην επιτυχημένη συνταγή της σειράς 1. Απλά εδώ με τους έξτρα χώρους και τη μοναδική σιλουέτα ενός Grand Coupe. Φυσικά το πιο χαρακτηριστικό σημείο του μοντέλου είναι το πίσω, όπου έχουμε ανασηκωμένη ουρά και ένα πολύ έντονες κλίξεις πίσω μπαρμπρίζ. Είναι λες και βλέπεις μια σειρά 4 σε σμίκρινση. Έχουμε νέα σχεδία στις πίσω φώτα που θυμίζουν αυτά στη σειρά 1. Έχουμε διαχύτη στο κάτω μέρος του προφυλακτήρα και αυτά εδώ τα διακοσμητικά στις πίσω γωνίες που δίνουν έξτρα στυλ. Το εσωτερικό είναι πανομοιότυπο με τη σειρά 1. Έχουμε το πάνελ με τις δύο ψηφιακές οθόνες ως στάνταρ, έχουμε ωραίες και ποιοτικές επενδύσεις και όμορφα ενσωματωμένο κρυφό φωτισμό στο ταμπλό. Όπως συμβαίνει και στη σειρά 1, η γκάμα ξεκινάει με τη 220, χωρίς το i. 1500 κυβικά εκατοστά, turbo mild hybrid με 170 ύπους και έχουμε μετάδοση κίνησης στους μπροστινούς τροχούς μέσω αυτόματου κυβωτίου διπλού συμπλέκτη και μάλιστα ως στάνταρ εξοπλισμός. Οι πίσω χώροι στη σειρά 2 Grand Coupe είναι παραπάνω από ικανοποιητικοί για το ύφος του μοντέλου, ενώ παρά τη χαμηλή γραμμή οροφής, το διαθέσιμο ύψος είναι μια χαρά για να καθίσουν πίσω δύο ενήλικες. Είπαμε, η γκάμα ξεκινάει με την 220 mild hybrid και με 170 ύπους, ενώ έχουμε ακόμη την 220D, D όπως diesel, με 163 ύπους, έχουμε τη 223 με τετρακίνηση και 218 ύπους και φυσικά στην κορυφή την M235 βενζίνη turbo με τετρακίνηση και 300 ύπους και επιτάχυνση 0-100 σε 4,9 δευτερόλεπτα. Άμεσα διαθέσιμη στην ελληνική αγορά σε τιμές από 33.850 ευρώ και σε πρεμιέρα εδώ στην BMW Velmar από το Σάββατο 8 Μαρτίου για να τη δούμε από κοντά και να την οδηγήσουμε. Προσεχώς και αναλυτική δοκιμή στο δρόμο στο trco.gr. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται?